επιτυχία. Φέτος πάρθηκαν 40 στρέμματα. Επί της ευκαιρίας να κάνουμε ένα γρήγορο απολογισμό για το έτος που πέρασε. Στα γρήγορα είπαμε. Κάναμε διάφορες επεμβάσεις για τη συντήρηση της αίθουσας του Συλλόγου, βάψιμο στεγανοποίηση, τοποθέτηση καθρεπτών, αγορά βιβλιοθήκες. Συμμετείχαμε στην εκδήλωση της περιφέρειας παραδοσιακές γεύσεις των 12ημέρων. Διοργανώσαμε εκδρομή στα χωριά. Κάναμε εκδήλωση απόσταξης Τσίπορο. Θεατρική παράσταση στον χώρο του σχολείου μέσω του Δήμου. Εκδήλωση στο πανηγύρι της Μεταμόρφωσης. Καθαρισμό της φλέβας του καναλιού που περνάει περιφερειακά του χωριού μας. Βάψαμε τις παιδικές χαρές και τοποθετήσαμε παγκάκια σε γειτονιές. Συμμετείχαμε στην εκδήλωση της περιφέρειας, πήρε ο Μάρτης 12 και Πρέζης 15. Συμμετείχαμε σε λαογραφική έκθεση στο Πάρκο Ματσόπουλο, η ιστορία και ο πολιτισμός των Τρικάλων μέσα από τα αντικείμενα. Συμμετείχαμε στα Καραϊσκάκια 2013 στο Μαυρομάτι Καρδίτσας. Διοργανώσαμε την τροφήτευση απέναντι από το κταίο μαζί με τον Παλαιστικό Δήμητρα εδώ, με τον Παλαιστικό Σύλλογο, με διάφορα δρόμενα για τα παιδιά όπως η Πασία, Διαρκινιστίδα, τοξοβολία, ποδόσφαιρο, τοξοβολοδρομή κλπ. Προσφέραμε λουλούδια στα σχολεία την ημέρα της δοσοπονίας. Διοργανώσαμε μασκέ πάρτι των γυναικών και αποκρεάτικο πάρτι για τα παιδιά των χορευτικών. Συμμετείχαμε στη γιορτή της Έκκλησης της Εκκλησίας. Διοργανώσαμε την ετήσια εκδήλωση στο κέντρο Αδροχώς με τη διαλεκτή, την οποία θα έχουμε και φέτος στις 25 του Γενάρη. Κόψαμε πίτα στις αρχές του χρόνου στην αίθουσα του Συλλόγου και κάναμε αρκετές παρεμβάσεις στο Δήμο και στην περιφέρεια για διάφορα θέματα. Σήμερα βρισκόμαστε μπροστά σε ένα παλιό παραδοσιακό έθιμο, το έθιμο της Γουρνουχαράς. Τα Χριστούγεννα, μεγάλη γιορτή, ήταν ευκαιρία τα παλιότερα χρόνια για γλέντι και καλό φαγητό που οι άνθρωποι δεν είχαν την ευκαιρία να απολαμβάνουν στην καθημερινότητά τους. Αυτό το έθιμο ανεβαίνει εδώ σήμερα. Θέλουμε πάλι να αναπολύσουμε στιγμές του παρελθόντος και οι νέοι να δουν και να παραδειγματιστούν παρόλη τη φτώχεια που υπήρχε τότε, τώρα τη λέμε κρίση βέβαια. Ο κόσμος ήταν δεμένος, ήταν πιο κοντά από την σήμερα και έβρισκε τρόπο να βρεθεί και να χαρεί με την οικογένειά του, με τους συγγενείς του και τους συγχωριανούς του. Ευχαριστούμε τον Παπαχρήστο Βουτσιλά, τον Αλέκο, τον Παρμαλέκο Κολογό που είναι εδώ, τον Απόστολο τον Γεωργόπουλο, τον Θανάση τον Λόζιο, τους παππούδες μας, τον Κέμο, τον Θήμιο τον Κολογό, τον Λαμπρινή την Καρατζά, τη Χρυσούλα Ζαφερόπουλο. Τους επίτιμους καλεσμένους, τον Σορνάρα, τον Γιώργο τον Σορνάρα, τον καθόλου για αυτό το λέω. Την Ελένη Αργυροπούλου. Την Ελένη Αργυροπούλου, τα έχω λίγο γραμμένα εδώ. Τον Πάνο του Ζούσουλα, τον Χρήστο του Μόρφου, τα μέλη των χορευτικών, τους εθελοντές, όλους εσάς, τις γυναίκες που δουλεύουν, τους εθελοντές, που είναι στα καζάνια και τη Δήμητρα. Χρόνια πολλά και καλή δασκάλα.